Στην εποχή μας η επικοινωνία είναι παντού, αλλά το ότι μιλούμε συνέχεια δεν σημαίνει ότι επικοινωνούμε ουσιαστικά. Η ικανότητα για γλώσσα μπορεί να αποτελεί ανθρώπινη δυνατότητα, όμως η αποτελεσματική επικοινωνία, το πώς ακούμε, πώς τεκμηριώνουμε, πώς σεβόμαστε, είναι κοινωνικά και πολιτισμικά διαμορφωμένη. Η κοινωνιολογία της επικοινωνίας ουσιαστικά λέει μας κάτι πολλά απλό. Χωρίς αλήθεια, χωρίς ειλικρίνεια, χωρίς αμοιβαίο σεβασμό, ο δημόσιος λόγος γίνεται θόρυβος. 3 βασικές αρχές λοιπόν: ειλικρίνεια, αλήθεια, αμοιβαίος σεβασμός. Σήμερα έχουμε ένα περιόριστη πρόσβαση στην πληροφορία. Αλλά μαζί με την πρόσβαση έχουμε και υπερπληροφόρηση. Και γιατί είναι πρόβλημα τούτο? Γιατί η πληροφορία διακινείται γλίωρα, επιφανειακά, πολλές φορές χωρίς επιστημονική τεκμηρίωση, χωρίς ηθική ευθύνη, χωρίς επίγνωση του αντικτύπου του λόγου. Και έτσι απορριθμίζεται ο δημόσιος χώρος. Καλλιεργείται μια κουλτούρα επιδεικτικής αυθεντίας, η ψευτοδιδακτικότητα, η τάση να διδάσκουμε χωρίς να έχουμε πρώτα μαθητεύσει. Το ζήτημα όμως είναι πιο βαθύ. Συνδέεται με κοινωνίες χαμηλής θεσμικής εμπιστοσύνης, με περιορισμένη παιδεία στον κριτικό λόγο, με ευκολία στην επίθεση αντί στο διάλογο. Και τούτον είναι ανησυχητικό. Γιατί η επικοινωνία είναι ένα απλώς εργαλείο. Είναι ο τρόπος που διαμορφώνεται η κοινωνική πραγματικότητα. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης επιτάχυναν τούτη τη διαδικασία. Η τεχνολογία εξελίσσεται πιο γλυόρα από την κοινωνική μας ωριμότητα. Γι' αυτό χρειάζεται συνειδητή ανασυγκρότηση. Να μάθουμε ξανά ή να μάθουμε από την αρχή πώς να επικοινωνούμε αποτελεσματικά. Να διαφωνούμε χωρίς να επιτεθούμαστε. Να εκφραζόμαστε χωρίς να παραπλανούμε. Και να παραμείνουμε ειλικρινείς, αληθινοί, με αμοιβαίο σεβασμό.